I'm happy to be here again. Χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι και πάλι εδώ. Last night, what did I talk about last night? Γιατί πράγμα μίλησα εχθές το βράδυ? This is my favorite row here. Tell them, this is my favorite row. Εδώ είναι η αγαπημένη μου σειρά εδώ. Because they're bold as a lion. Γιατί είναι τολμηρό σαν λιοντάρι. What did I talk about last night? Γιατί πράγμα μίλησα εχθές το βράδυ? Okay. Tonight, απόψε, I want to talk on if you're writing things down. Εάν κρατάτε σημειώσεις, θα μιλήσουμε. Welcome on the internet. Καλωσορίζουμε αυτούς από το ίντερνετ. Worldwide that's watching tonight. Αυτούς που παρακολουθούν από όλο τον κόσμο σήμερα. I did not know last night. Εχθές το βράδυ δεν το γνώριζα αυτό. That we were on television or the internet. Ότι μεταδίδεται η συνάθρηση από το ίντερνετ. And I'm believing this ministry. Πιστεύω ότι αυτή η διακονία is not just touching thousands. Δεν αγγίζει απλά χιλιάδες. But I speak hundreds of thousands. Αλλά πιστεύω ότι αγγίζει εκατοντάδες χιλιάδες. No. I speak millions in the name of Jesus Christ. Προφέρω για εκατομμύρια ανθρώπους να αγγιχτούν στο όνομα του Ιησού Χριστού. From this ministry. Από αυτήν εδώ τη διακονία. The Greeks in Australia. Οι Έλληνες της Αυστραλίας. The Greeks in the United States. Οι Έλληνες των Ηνωμένων Πολιτειών. The Greeks in Greece. Οι Έλληνες της Ελλάδας. The Greeks all over the world. Έλληνες σε όλο το πρόσωπο της γης. Years ago the Greeks were conquerors. Πολλά χρόνια πριν οι Έλληνες ήταν κατακτητές. It's time that the Greeks conquer again. Είναι καιρός οι Έλληνες να κατακτήσουν και πάλι. Can you say amen to that? Μπορείτε να πείτε αμήν σε αυτό? Come on, give a hand to the Lord. Ας χειροκροτήσουμε τον Κύριο. It's time to conquer. Είναι καιρός να κατακτήσουμε. It's good to understand. Είναι καλό να καταλαβαίνουμε that there's two or more fears in the Bible. Ότι υπάρχουν δύο ή περισσότεροι φόβοι μέσα στην Αγία Γραφή που αναφέρονται. I want to show a couple pictures as we have fear. We'll talk on fear tonight. Θα μιλήσουμε για το φόβο απόψε και θα ήθελα να σας δείξω μερικές φωτογραφίες. In a minute I will talk. Σε λίγο θα μιλήσω of a positive fear για τον θετικό φόβο and a negative fear. Και τον αρνητικό φόβο. But let me give you just a couple pictures. Αλλά πρώτα θα ήθελα να σας δείξω μερικές εικόνες. I hope you'll see that. Here's a person, of course. Maybe that might be you or I in English and stress, worry. Έχουμε ένα πρόσωπο εδώ, μπορεί να είσαι εσύ και εγώ αυτός και υπάρχει άγχος, υπάρχει ανησυχία, δεν μπορεί να κοιμηθεί τη νύχτα. I even brought my little thing here, anxiety. Έφερα και το λέιζερ μου εδώ. Time management, health. Διαχείριση του χρόνου, υγεία. This is a big problem. Work. Εργασία είναι ένα μεγάλο πρόβλημα αυτό. Bills. Λογαριασμοί. Fear. Φόβος. The next picture. Η επόμενη εικόνα. We got, you can't see, but the girl is just worried right there. There's just her hands. Αυτά είναι χέρια εδώ όπως βλέπετε. And just worried what's going to happen. Και ανησυχεί αυτή η κοπέλα. Τι πρόκειται να συμβεί? Here's a little baby. Και εδώ ένα μικρό μωρό. Look at the when you scare a baby. Όταν τρομάξεις ένα μωρό, do you know? Ξέρετε, a spirit of fear. Ότι το πνεύμα του φόβου don't let the lights know. The spirit of fear can come into a baby. Μπορεί να μπει σε ένα μικρό μωρό. It's so important to protect the baby by the blood of Jesus Christ. Είναι πολύ σημαντικό να καλύπτουμε τα μωρά με το αίμα του Ιησού Χριστού. You understand? Καταλαβαίνετε τι λέω? It's important to dedicate the baby. Είναι σημαντικό να αφιερώνουμε τα μωρά in the name of Jesus στο όνομα του Ιησού Χριστού. So the baby is beautiful, but it's very fearful right here. Έτσι το μωρό είναι όμορφο, αλλά είναι πολύ τρομαγμένο. And just one more, I think. Here it is. Oh. Man, that can be fearful. Και αυτό μπορεί να έχει προέλθει από φόβο. How many like snakes? Σε πόσους αρέσουν τα φίδια?
My wife hates snakes. Η γυναίκα μου τα μισεί τα φίδια. How many like rats? Σε πόσους αρέσουν οι αρουραίοι? Things that's where we get the song. This is where we get the song. Από εκεί έχουμε πάρει το τραγούδι. In Mexico. Στο Μεξικό. La cucaracha, la cucaracha. It's interesting. Is there one more? One more. And here, the fear of flying. Εδώ είναι ο φόβος του να πετάει κανείς με αεροπλάνο. The fear of heights. Ο φόβος για το ύψος. I've gone in the airplane. Εγώ βρέθηκα σε ένα αεροπλάνο. I've seen people like that. Και έχω δει ανθρώπους έτσι, σε αυτή την κατάσταση. Does anybody have the fear of flying? Έχει κάποιος ένα τέτοιο φόβο, το να φοβάται να πετάξει με αεροπλάνο? Well, tonight is your night to be free. Απόψε είναι η βραδιά για να ελευθερωθείτε. We'll give you a free ticket. Και μετά θα σας δώσουμε ένα δωρεάν εισιτήριο. To Disneyland in California. Για την Disneyland στην Καλιφόρνια. Thank you. You can turn the lights on. It's so important tonight on fear. Έτσι λοιπόν θα μιλήσουμε για το φόβο απόψε. The positive fear, I want to say. Πρώτον θέλω να πω για τον θετικό φόβο. The fear of God. Τον φόβο του Θεού. It means respect. Σημαίνει να έχω σεβασμό. It means reverence. Σημαίνει να έχω μια θεοσέβεια. Knowing His power. Να γνωρίζω τη δύναμή του. His authority. Την εξουσία του. His leadership. Την ηγεσία του. His love. Και την αγάπη του. There's so much things to say. Υπάρχουν τόσα πολλά που μπορούμε να πούμε. About positive fear with God. Για τον θετικό φόβο για τον Θεό. But I want to touch on the negative fear tonight. Αλλά απόψε θέλω να μιλήσω περισσότερο για τον αρνητικό φόβο. The negative fear in the Bible means αυτός ο αρνητικός φόβος ορίζεται μέσα στην Αγία Γραφή the fear of something ως ο φόβος για κάποιο πράγμα or somebody. Ή για κάποιον άλλον. Fear of a plant, something. Ο φόβος για ένα φυτό παραδείγματος χάρη. Or fear of a person. Ή ο φόβος για ένα πρόσωπο. That is not of God. Αυτό δεν είναι από τον Θεό. Matter of fact, fear like fear of an animal. Όπως για παράδειγμα ο φόβος για ένα ζώο. Fear of darkness. Ο φόβος για το σκοτάδι. Fear of sounds. Ο φόβος των ήχων. Fear, what happens? Being hurt. Ο φόβος του να πληγωθείς είναι ένας φόβος αυτός. Timidity. Επίσης το να δειλιάζεις. Cowardness. Kind of the same. Δειλία είναι παρόμοια αυτά. Phobias. Διαφόρων ειδών φοβίες. Here's a fear. Και να ένας φόβος. Don't confront. Να μην αντιμετωπίζεις τον άλλον. Let me repeat. Don't confront. Να μην αντιμετωπίζεις. Run away. Να φεύγεις μακριά. And much more. Και πολλά ακόμα. Jesus said. Ο Ιησούς είπε. In John 14:27. Στον Ιωάννη 14:27. Peace I leave and give to you. Ειρήνη σας δίνω εγώ. Not like the world gives. Όχι όπως δίνει ο κόσμος. Let not your heart. Έτσι η καρδιά σας be troubled. Ας μην ανησυχεί. Neither let it be afraid. Ούτε να φοβάται. Jesus gives us peace. Amen. Ο Ιησούς μας δίνει ειρήνη. Αμήν. Peace to overcome negative fear. Η ειρήνη η οποία ξεπερνάει τον αρνητικό φόβο. You know Proverbs 1:7. Ξέρουμε στις παροιμίες 1:7. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Λέει εκεί ότι ο φόβος του Κυρίου είναι η αρχή της σοφίας ή How της many γνώσης. want knowledge and wisdom? Πόσοι ξέρετε τη γνώση και τη σοφία? 1, 2, 3. I guess no more. How many want wisdom and knowledge? Πόσοι θέλετε γνώση και σοφία? What must we do then? Τι πρέπει να κάνουμε λοιπόν? Fear God, reverential respect God. Να Amen. έχουμε αυτού του είδους τον φόβο για τον Θεό, τον σεβασμό. Many people say, Pastor, pray for me. Πολλοί άνθρωποι λένε επί μένα προσευχήσου για μένα. What do you need? Τι χρειάζεσαι? I need wisdom. Χρειάζομαι σοφία. I say, do you fear God? Του λέω, φοβάσαι τον Θεό? Well, not really.
That's the key. You must fear and respect and love God. Αυτό είναι το κλειδί, να σέβεσαι, να αγαπάς, να φοβάσαι τον Θεό. If you respect God, love Him, εάν τον σέβεσαι και τον αγαπάς, you'll have lots of wisdom and knowledge. θα έχεις πολλή γνώση και πολλή σοφία. Amen. Αμήν. That's very important. Είναι σημαντικό αυτό. Now the word here, the positive fear, is don't fear in positive. Η λέξη μην φοβάσαι με θετική έννοια. Do you know how many times in your Bible, my Bible, ξέρετε πόσες φορές επαναλαμβάνεται στη γραφή σας και τη γραφή μου the word don't fear, η φράση μην φοβάσαι? God talking to you and I, ο Θεός μιλάει σε σένα και σε μένα 365 times. 365 φορές λέει Once αυτή τη again, φράση. 365 times do not fear. 365 φορές λέει μην φοβάσαι. How many days are in one year? Πόσες μέρες υπάρχουν μέσα σε ένα χρόνο? 365. 365 μέρες. Did you get that? Το καταλαβαίνετε? For every day, Για κάθε μία μέρα, 365 days, για 365 μέρες, don't fear. μη φοβάσαι. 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 Tell your neighbor, don't fear. Πείτε στο διπλανό σας, μη Tell your neighbor, φοβάσαι. don't fear. Tell him, Πείτε don't του, fear. μη φοβάσαι. Tell him, don't fear. Πείτε του. But you got to believe it. Αλλά πρέπει να το You got to πιστεύετε. believe it. Don't fear. Να το πιστεύετε, μη φοβάσαι. Listen to me tonight. Ακούστε με παρακαλώ απόψε. Fear is going to be broken in your lives tonight. Ο φόβος θα σπάσει από τη ζωή σας απόψε. There's a spirit of fear Υπάρχει ένα πνεύμα φόβου over the face of this earth. επάνω στο πρόσωπο όλης της γης. 1 minute more we'll talk where the spirit is. Σε λίγο θα μιλήσουμε για το πού βρίσκεται το πνεύμα μέσα στην Αγία Γραφή. But we must fear God Αλλά πρέπει να φοβόμαστε τον Θεό every day of the year. κάθε μέρα του χρόνου. Can you say amen to that? Μπορούμε να πούμε αμήν σε αυτό? Number one, quickly. Πρώτον, γρήγορα. How and when did fear come? Πώς και πότε ήρθε ο φόβος? Where did it come? And it talks about in the Bible. Από πού ήρθε αυτός ο φόβος και το λέει στην Just Αγία write it Γραφή. down. We have it here upstairs in this, right? The Genesis 3:10. Είναι στη Γένεση 3 και 10 και εδάφιο. Go ahead. Όπου λέει, και εκείνος είπε, άκουσα τη φωνή σου στον παράδεισο και φοβήθηκα επειδή είμαι γυμνός και κρύφτηκα. It says once again that Adam and Eve had sinned, but what were they doing? They heard a voice. Ο Αδάμ και η Εύα είχαν αμαρτήσει, άκουσαν μία φωνή. Have you ever been walking down a dark street? Έχει τύχει ποτέ By να yourself? περπατάτε σε ένα σκοτεινό δρόμο Then you hear. μόνοι σας και να ακούσετε έναν ήχο? You hear that? Το ακούσατε αυτό? Have you ever walked down a street and a dog is behind you? Έχετε ποτέ περπατήσει σε κάποιο δρόμο και ένα σκυλί να σας ακολουθεί? You're walking like this, Περπατάτε ήσυχα but a dog is behind you. και το σκυλί είναι πίσω και μετά τρέχετε. Fear. Φόβος. It's interesting Ενδιαφέρον είναι that Adam heard the voice ότι ο Αδάμ άκουσε τη φωνή and he hid, και κρύφτηκε and God said, "Where are you? και ο Θεός ρώτησε, πού Where είσαι? are you?" Πού είσαι? He says, "I was afraid Λέει, φοβήθηκα and I hid because I was naked." και κρύφτηκα επειδή είμαι γυμνός. That's the first time when fear came into society. Αυτή είναι η πρώτη φορά που ο φόβος μπήκε μέσα στην Of ανθρωπότητα. course, when Satan, a Lucifer, came to the earth, Βέβαια, όταν ο διάβολος, ο εωσφόρος έπεσε στη γη, he had fear. είχε ο ίδιος φόβο. But the first time in humanity Αλλά η πρώτη φορά που ήρθε στην ανθρωπότητα αυτό was right here. ήταν σε αυτό εδώ το περιστατικό. Number two, Δεύτερον, what does fear or the spirit of fear do? τι κάνει ο φόβος ή το πνεύμα του φόβου? It squeezes, Σε it πιέζει, chokes, σε it πνίγει, suffocates, σε κάνει να it σφιχτιάς, strangles our faith.
έρχεται και πιέζει και πνίγει την πίστη takes our μας. joy away. Παίρνει μακριά τη χαρά Our μας peace. ή την ειρήνη μας, Love. την αγάπη. It binds, Δένει, but it paralyzes. αλλά επίσης παραλύει. Have you ever seen a paralyzed person? Έχετε δει ένα πρόσωπο παράλυτο? Have you ever seen a paralyzed Έχετε δει person? ένα πρόσωπο παράλυτο? When people get paralyzed in different areas, Όταν οι άνθρωποι παραλύουν σε διάφορα σημεία του I've σώματος, seen people έχω δει ανθρώπους paralyzed from head to toe on one side. απαράλυτους από το κεφάλι μέχρι τα πόδια από τη μία πλευρά του For σώματος. an example, Για παράδειγμα, the right side works fine, η δεξιά πλευρά μπορεί να λειτουργεί σωστά, but my left does not work. αλλά η αριστερή πλευρά να μην λειτουργεί. I walk like this when you're paralyzed. Και όταν είμαι παράλυτος πηγαίνω ως εξής. This is what happens when you're paralyzed. Hello, you Αυτό with me? συμβαίνει όταν είναι κάποιος παράλυτος από τη μία πλευρά. Right? Σωστά. That's what fear does Αυτό κάνει ακριβώς ο φόβος in your Christian life. στη χριστιανική σου ζωή. God wants you to be bold. Ο Θεός μας θέλει να είμαστε τολμηροί. As it says, bold as a lion. Να είμαστε θαραλέοι σαν λιοντάρια. To go forth. Να πηγαίνουμε μπροστά. To be the head and not the Να tail. είμαστε κεφαλή και όχι ουρά. If you're married, Εάν είσαι παντρεμένος, the man needs to be the head, not the ο tail. άνδρας χρειάζεται να είναι η κεφαλή, όχι η Are ουρά. you still with me? Με παρακολουθείτε? Are you still with me? Με παρακολουθείτε? So fear paralyzes. Έτσι ο φόβος παραλύει. And that's why Jesus has come to set us free. Και γι' αυτό ο Ιησούς ήρθε για να μας ελευθερώσει. Unfortunately, Δυστυχώς, believers have fears too. οι πιστοί έχουν Not επίσης just φόβους. unbelievers. Όχι μόνο οι μη πιστοί, Complexes. έχουν κόμπλεξ. Inferiorities. Αισθάνονται κατώτεροι. I'm shy. Είμαι δειλός, ντροπαλός. This church, I've just started another church in the United States. Η εκκλησία που μόλις ξεκινήσαμε αυτό τον καιρό στις Ηνωμένες Πολιτείες, I have never seen so many fearful people come to our church. δεν είχα ξαναδεί τόσους πολλούς φοβισμένους ανθρώπους να έρχονται στην εκκλησία μας. Where I live, Εκεί που ζούμε, I live next to Mexico, of course. μένουμε ακριβώς δίπλα στο Μεξικό είναι η περιοχή. And I live near the Americas, which is Central America, Central and North America. Ζω κοντά στην κεντρική και την βόρεια Αμερική. And a lot of Hispanics that are illegal or don't have papers and documented. Και πολλοί Ισπανόφωνοι οι οποίοι είναι παράνομοι, μπαίνουν παράνομα μέσα στη χώρα. They come to δεν έχουν work in the χαρτιά. United States. Έρχονται να μείνουν στις Ηνωμένες Πολιτείες να ζήσουν. And they're always doing this. Here I am. Και Look, πάντοτε look. κάνουν το εξής, προσέξτε με. They're always looking over their shoulder Πάντοτε κοιτάνε έτσι πίσω τους. because they know that the police can get them. Γιατί ξέρουν ότι η αστυνομία μπορεί να τους πιάσει. That's horrible to feel that way. Είναι φοβερό να νιώθεις έτσι. They're fearful all the time. Συνεχώς είναι φοβισμένοι. People are bound with fear in life. Οι άνθρωποι δένονται από φόβους μέσα στη ζωή But τους. tonight is your night. Απόψε όμως είναι η βραδιά Tonight is σου. your night. Απόψε είναι η Tonight βραδιά is your σου. night. I want to finish up with the symptoms and lies of fear. Symptoms and lies of Θέλω να fear. αναφερθώ στα συμπτώματα αλλά και τα ψέματα του φόβου. Do you know what a symptom is? Ξέρετε τι είναι το σύμπτωμα? Do you know what a symptom is? Yes Ξέρετε or τι no? είναι το σύμπτωμα? Ναι, A όχι. symptom is a result of something, right? Το σύμπτωμα είναι το αποτέλεσμα μιας αιτίας. Like, this is a problem with most people. Αυτό είναι το πρόβλημα με τους περισσότερους I ανθρώπους. said this last night. Το είπα και χθες το βράδυ. It's October. Είναι Οκτώβριος. It's getting a little bit colder. Αρχίζει ο καιρός και κρυώνει. I'm going to get sick. Θα αρρωστήσω. I'm going to get sick. Θα αρρωστήσω. Wait, I'm going to go look in the mirror. Κοιτάζομαι στον καθρέφτη Oh, και λέω αρρώστησα. I think I'm sick. Νομίζω αρρώστησα. And 5 minutes before, you're perfect. Και πριν 5 λεπτά ήσουν μια χαρά.
But you got fear Αλλά έχεις φόβο that came on you, που ήρθε επάνω σου and you let the devil convince you. και άφησες τον διάβολο να σε πείσει. Are you still with me? Με παρακολουθείτε? Sometimes we do get sick, I understand. Μερικές φορές βέβαια πράγματι αρρωσταίνουμε Symptoms come on us. και αρχίζουν και συμβαίνουν κάποια For συμπτώματα. example, number 1, write it down. Για παράδειγμα, το πρώτο The σύμπτωμα. fear of man. Ο φόβος των ανθρώπων. Write it down. It says Proverbs 29:25. Είναι στις παροιμίες 29-25. The fear brings a snare or a lasso, I said last night. Εχθές το βράδυ είπαμε ότι ο φόβος των ανθρώπων, του ανθρώπου, στείνει me. παγίδα. Αυτός ο φόβος με δένει. But it says, but who trust in the Lord Αλλά λέει στη συνέχεια ότι αυτός που εμπιστεύεται τον Κύριο will be safe. θα είναι ασφαλής. Do you like to be safe? Σας αρέσει να είστε Do you like to be ασφαλείς? safe? Σας αρέσει? You know, when I go back home to see my wife, Όταν επιστρέψω στο σπίτι μου και συναντήσω τη γυναίκα μου, she doesn't sleep as good when she's by herself. Όταν είναι μόνη της στο σπίτι δεν κοιμάται τόσο καλά. Because she's alert because her husband is not home. Γιατί έτσι βρίσκεται σε μια αναστάτωση, σε μια εγρήγορση, επειδή ο σύζυγός της λείπει από το σπίτι. But when I come home, Όταν όμως επιστρέφω, she just sleeps. κοιμάται μια χαρά. She snores. Και ροχαλίζει κιόλας. You know why? Ξέρετε γιατί? She's at peace. Γιατί έχει ειρήνη. Because her man came. Επειδή ήρθε ο άντρας της. All the men, raise your hand. Οι άντρες υψώστε το χέρι σας, All the παρακαλώ. men, stand up. Οι άντρες σταθείτε στα πόδια σας. Come on, you lazy bums, stand up. Come on, all the men. If you're a man, παρακαλώ, οι άντρες if στα you're a πόδια man, σας. stand up. Εάν είσαι άντρας, στάσου όρθιος. If you're confused, we'll pray for you later. Εάν είσαι μπερδεμένος, θα προσευχηθούμε για σένα αργότερα. Say with me, man. Πείτε μαζί μου, Raise your άντρες. hand. Υψώστε το χέρι σας και πείτε. Lord. Κύριε. No, come on. Lord. Κύριε. I'm a man. Είμαι άνδρας. I'm the head. Είμαι η κεφαλή. And I'm not the tail. Και δεν είμαι η ουρά. I'm free. Είμαι ελεύθερος. From fear. Από φόβο. In the name of Jesus. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. We're going to do one more thing. Και θα κάνουμε κάτι ακόμα. When I count to 3. Μόλις μετρήσω στο 3. We're going to roar like a lion. Θα φωνάξουμε σαν λιοντάρια. We're going to roar like a lion. Θα βρυχηθούμε σαν λιοντάρια. You know how a lion is? Ξέρετε πώς είναι το λιοντάρι? Is that a lion? Είναι αυτό το λιοντάρι? Is that a lion? Είναι λιοντάρι αυτό? What is a lion? Πώς είναι το λιοντάρι? That's a lion. Αυτό είναι λιοντάρι. Because Proverbs 27:1 says. Γιατί στις παροιμίες 27:1 λέει. You need to be bold like a lion. Να είσαι θαραλέος σαν λιοντάρι. That's what men should be in Jesus Christ. Έτσι θα πρέπει να είναι οι άνδρες εν Χριστώ. If you're going to take Greece. Eάν θέλετε να κερδίσετε την Ελλάδα. If you're going to win your family. Eάν θέλετε να κερδίσετε τις οικογένειές σας. If you're going to have a good marriage. Εάν θέλετε να έχετε έναν καλό You got to be γάμο. bold. Πρέπει να είστε θαραλέοι. As a lion. Σαν λιοντάρια. Can you say amen? Μπορούμε να πούμε αμήν. Amen. Αμήν. So we're going to count to 3. Έτσι θα μετρήσω στο 3. And you're going to show your wife. Και θα δείξετε στη γυναίκα σας. I'm going to roar like a lion. Say that. Θα βρυχηθώ σαν λιοντάρι τώρα. Honey, look at me. Κοίταξε με, αγάπη μου. I'm going to roar like a lion. Θα βρυχηθώ σαν λιοντάρι. You're not going to do this. Δεν θα το κάνετε αυτό βέβαια. Honey, look at me. Translate. Κοίταξε Honey, με, look at αγάπη me. μου. You're going to be bold as a Θα είστε lion. θαραλέοι. Are you ready? Έτοιμοι. Are you ready? Έτοιμοι. In 3, your hand up. You ready? Με το χέρι ψηλά. Έτοιμοι. 1, 2, 2, 3. One more time. One more time. Άλλη μια φορά. Are you ready? Come on. Έτοιμοι. Come on. Show your Ελάτε. children. Show your wife. Show the Δείξτε το στη world. γυναίκα σας και στον κόσμο όλο. 1, 1, 2, 2, 3. 3. Give a hand to the Lord.
Thank you. That was just spontaneous. Αυτό ήταν αυθόρμητο. But I'll tell you one thing. Αλλά θα σας πω το εξής. It's not a joke. Δεν είναι αστείο. The devil heard that right now. Ο διάβολος το άκουσε αυτό αυτή την ώρα. And he says, those people mean business. Και είπε ότι αυτοί το εννοούν αυτό που λένε. Amen. Αμήν. When you mean business. Έτσι όταν το εννοείτε. Are you ready? Έτοιμος. Your wife just said, that's my man. Η γυναίκα σου είπε, αυτός είναι ο άντρας μου. That's my man. You guys will work it out tonight, I know. Amen. That's my man. So, number one, don't fear man. Έτσι το πρώτο, μην φοβάσαι τους ανθρώπους. Number two, the fear of a heart attack. Δεύτερον, υπάρχει ο φόβος του ότι θα σου συμβεί μια καρδιακή προσβολή. There's a scripture in Luke. Υπάρχει μια 21:26. Ένα εδάφιο στο Λουκά 21:26. Says because the fear of the world and circumstances. Λέει εκεί ότι ο φόβος του κόσμου και των περιστάσεων, of being afraid, το να φοβάσαι, men's hearts are failing them. Εξαιτίας των συνθήκων, οι καρδιές των ανθρώπων λιποψυχούν. Anywhere you go, όπου και αν πάτε, they're having heart attacks. Συμβαίνουν καρδιακές προσβολές στους ανθρώπους. I feel like I'm having a heart attack. Αισθάνομαι να παθαίνω καρδιακή προσβολή. I bet you there's more heart attacks right now in Greece. Και πιστεύω ότι τώρα, αυτό τον καιρό στην Ελλάδα, υπάρχουν περισσότερες καρδιακές προσβολές than 5 years ago. Από ότι πριν 5 χρόνια. Because stress. Επειδή το άγχος, we say in English, they're freaked out. Τους τρομοκρατεί τους ανθρώπους. That's why you can be set free tonight. Γι' αυτό απόψε μπορείς να ελευθερωθείς from heart attacks. Από τον φόβο της προσβολής της καρδιάς σου. Number 3, the fear of not having. Ο φόβος του να έχεις έλλειψη, να μην έχεις αρκετά. The fear of not having. Ο φόβος του να μην έχεις. It says in Matthew 6. Λέει στον Ματθαίο 6. From verse 31. Από το 31 εδάφιο. To 34. Μέχρι και το 34. You know the story. Ξέρετε το θέμα εκεί. Listen, look at me for a minute. Κοιτάξτε με παρακαλώ για λίγο. God says, don't worry what you're going to eat. Λέει εκεί ο Θεός να μην ανησυχείτε για το τι θα φάτε. Don't worry what you're going to drink. Ούτε για το τι θα πιείτε. Don't worry about what your clothing Ούτε για το τι θα φορέσετε. Jesus sees all the birds. Ο Ιησούς βλέπει όλα τα πουλιά του ουρανού. I have a question. Και έχω ένα ερώτημα. Do you know how many hairs are on your head? Ξέρετε πόσες τρίχες έχετε στο κεφάλι σας? No, you don't. Δεν το ξέρετε. But says Jesus knows all the hairs on your head. Αλλά μας λέει ότι ο Ιησούς γνωρίζει όλες τις τρίχες του κεφαλιού μας. Every bird a drop to the ground. Βλέπει κάθε πουλί που μπορεί να πέσει στο έδαφος. He says, fear not, little και λέει, ones. μη φοβάστε εσείς Fear μικροί. not, little ones. Μη φοβάστε. I'm with you. Είμαι μαζί σας. That's why it says, seek ye the kingdom of God and his righteousness. Γι' αυτό λέει εκεί να ζητάτε πρώτα τη βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη του και όλα αυτά will be added to you. θα σας προσθεθούν. Can you believe that? Το πιστεύουμε αυτό? Can you believe that? Το πιστεύουμε αυτό? Can you believe that? Το πιστεύουμε? Fear. Ο φόβος is not of God. Δεν είναι από τον Θεό. Here's another one, number 4. Και ένα τέταρτο τώρα. The fear of failure. Ο φόβος της αποτυχίας. You know the famous Job. Ξέρετε τον περίφημο Ιώβ. Job was a man of God. Ο Ιώβ ήταν ένας άνδρας του Θεού. But he said something. Αλλά είπε κάτι. If you want. Says in Job 3:25 right here. Job 3:25. Στον Ιώβ 3:25 λέει: επειδή εκείνο που φοβόμουν συνέβη και σε μένα και εκείνο που τρόμαζα ήρθε επάνω μου. What he feared, it came upon him. Αυτό που τρόμαζε ήρθε επάνω του. Let me give you an example. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Say you want to learn how to drive. Ας υποθέσουμε ότι θέλεις να μάθεις πώς να οδηγείς. How many people know how to drive? Raise your Πόσοι hand. ξέρετε να οδηγείτε εδώ? Okay? That is only
1/4 of the congregation here. Περίπου το 1/4 από όσο είμαστε εδώ. So say you want to learn how to drive. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι θέλεις να μάθεις να οδηγείς. And Pastor George is going to show you how to drive. Και ο ποιμένας σας θα σας δείξει πώς να οδηγείτε. I'm just kidding you. Αστειεύομαι βέβαια. So you're in the car. Έτσι βρίσκεστε στο αυτοκίνητο. Now listen what I'm telling you. Και ακούστε με. You're in the car. Είστε στο αυτοκίνητο. But you're thinking, αλλά στη νου σας I'm going to have an accident. λέτε, I'm going to have an accident. θα έχω ατύχημα. Just like Job. Όπως ο Ιώβ εδώ. What he feared αυτό που τρόμαζε came upon him. ήρθε απάνω του. So if you're driving, έτσι αν οδηγείτε, I'm going to have an accident. λες, θα μου συμβεί ατύχημα. You're already thinking and confessing failure. Ήδη σκέφτεσαι και ομολογείς την αποτυχία. It's like getting married. Είναι όπως όταν παντρεύεσαι. How am I going to get married? Και μάλλον πριν παντρευτείς λες, πώς θα How παντρευτώ. am I going to be a musician? Πώς μπορώ να γίνω How am I going μουσικός. to preach? Πώς θα κηρύξω. How am I going to work? Πώς θα δουλέψω. I'm going to fail. Θα αποτύχω. That is a lie of the devil. Αυτό είναι ένα ψέμα από τον Did εχθρό. you hear me? Το ακούτε? That's a lie of the devil. Αυτό είναι το ψέμα του διαβόλου. And tonight you can be free from failure. Και απόψε θα ελευθερωθείτε από την Tell your αποτυχία. neighbor, Γυρίστε στο διπλανό you're σας free from failure. και πείτε, είσαι Tell ελεύθερος your από την neighbor, you're free αποτυχία. from failure. Είσαι ελεύθερος από την You're going to αποτυχία. drive. Θα οδηγείς. You're going to have your car. Θα έχεις το You're αυτοκίνητό going to σου. have your motorcycle. Θα έχεις το We're going to τη have a church μοτοσυκλέτα. bus. Θα έχουμε και ένα We're λεωφορείο going to της have a εκκλησίας church bus to pick up the people. για να μαζεύουμε τους ανθρώπους από τα διάφορα μέρη. One day I was praying, Μια μέρα προσευχόμουν, Lord, we need a bus for our church. Κύριε, χρειαζόμαστε ένα λεωφορείο στην All of a εκκλησία sudden, μας. I don't know where, somebody called me. Ξαφνικά, δεν ξέρω από πού, κάποιος μου τηλεφωνεί I want to give you a bus. και μου λέει, θέλω να σας δώσω ένα λεωφορείο. They brought it I lived in Mexico. Τότε ζούσα στο Μεξικό They brought it from the States to Mexico. και το έφεραν από τις Ηνωμένες Πολιτείες στο Μεξικό. It sat 60 people. Και χωρούσε 60 ανθρώπους. I looked at that giant. Κοίταξε αυτόν το γίγαντα. To me it was a giant. Για μένα αυτό ήταν γίγαντας. How am I going to drive it? Πώς θα το οδηγήσω αυτό, είπα. I'm not a Mexican. Δεν είμαι Μεξικάνος. But by faith, Αλλά διαπίστεως I'm going to drive it. θα το οδηγήσω. I don't care if I kill 3 dogs and 4 cats Δεν με νοιάζει αν θα σκοτώσω σκύλους και γάτες and 6 old ladies, ή ακόμα και μερικές γριούλες, but I'm going to drive it. αλλά εγώ θα το οδηγήσω αυτό. I'm just kidding you. That's why Γι' αυτό λοιπόν we need to overcome fear. χρειάζεται να υπερνικήσουμε το φόβο. You know, we all can fall down. Όλοι μας μπορούμε να πέσουμε. American football, Στο αμερικάνικο players, ποδόσφαιρο they get the ball οι παίκτες παίρνουν την μπάλα and they run. και τρέχουν. But you notice they knock them down. Βλέπετε ότι οι άλλοι έρχονται και τους χτυπάνε και πέφτουν κάτω. But what do? Αυτοί τι κάνουν? They get back up. Σηκώνονται πάλι. They get back up. Σηκώνονται πάλι. Soccer, Στο ποδόσφαιρο they fall down. πέφτουν κάτω. But what do? Αλλά τι κάνουν? They get back up. Σηκώνονται πάλι επάνω. Amen? Αμήν. Because they're thinking Γιατί η σκέψη τους the Mundial, they're thinking of the World Cup. είναι το παγκόσμιο κύπελο, They're είναι το thinking of Μουντιάλ. Brazil 2016. Σκέφτονται τη Βραζιλία το 2016. The World Cup. Το παγκόσμιο κύπελο. Don't fear, little ones. Μην φοβάστε Don't εσύ, fear, μικρό little πίμνιο. ones. Let me finish with this story. Και θέλω να τελειώσω με μια ιστορία. This is a true story. Είναι η αληθινή ιστορία. There was a woman Υπήρχε μια γυναίκα that wanted to have a baby, που ήθελε να αποκτήσει παιδί. but she was afraid Φοβόταν όμως. because her grandmother Επειδή η γιαγιά της had 3 or 4 miscarriages, many children had died. είχε 3 ή 4 αποβολές. Είχαν πεθάνει τα παιδιά. Her mother had 3 or 4 miscarriages and had Η died μητέρα children. της επίσης είχε 3 ή 4 αποβολές και τα παιδιά είχαν πεθάνει. And she said, Και αυτή έλεγε,
my kids are going to die too. That's what she said. Και τα δικά μου τα παιδιά θα πεθάνουν. Look at my grandmother. Look at my mother. Κοίταξε τη γιαγιά μου, κοίταξε τη μητέρα μου. My children are going to die. Τα παιδιά μου θα πεθάνουν και She had a fear on her. Είχε φόβο επάνω So της. she went to the pastor. Έτσι πήγε στον ποιμένα And της the pastor told her, και ο ποιμένας της είπε what you need to do. αυτό που χρειάζεται να κάνεις. You need, listen what I'm going to tell you. Ακούστε τι θα σας πω. You need to break fear over your life. Χρειάζεται να σπάσεις το φόβο από πάνω από τη ζωή σου. You need to change the way you think. Χρειάζεται να αλλάξεις τον τρόπο που σκέφτεσαι. You need to change the way you talk. Να αλλάξεις τον τρόπο που μιλάς. You need to change the way you act. Επίσης τον τρόπο με τον οποίο If you συμπεριφέρεσαι. change all those things, Εάν αλλάξεις όλα αυτά, you'll have good results. θα έχεις καλά αποτελέσματα. So the pastor prayed for her. Έτσι ο ποιμένας προσευχήθηκε για She αυτή, went home. πήγε στο σπίτι It της, took her a couple of weeks to overcome fear. της πήρε κάποιο χρόνο για να ξεπεράσει αυτό το φόβο 6 months later, και 6 μήνες αργότερα she got pregnant. είχε μείνει έγκυος. But she was pregnant. Ήταν έγκυος The fear wanted to get back on her. και παρόλα αυτά ο φόβος θέλησε να But επανέλθει επάνω she της. changed the way she thought, Όμως αυτή είχε αλλάξει τον τρόπο που the way she σκεφτόταν, talked, τον τρόπο που μιλούσε, the way she acted. τον τρόπο που ενεργούσε. And today, Και σήμερα she has a beautiful, perfect baby boy. έχει ένα πολύ όμορφο αγοράκι. Can you say amen to that? Μπορούμε να πούμε αμήν σε Because αυτό. it's possible in Jesus Christ Γιατί είναι δυνατόν εν Χριστώ Ιησού to overcome fear. να ξεπεράσουμε κάθε φόβο. Fear, you can put fear on your children. Μπορείς να μεταδώσεις αυτό το φόβο στα παιδιά You σου. know that? Το ξέρετε αυτό. Parents, if you're fearful, Γονείς, εάν εσείς your kids φοβάστε, will get it too. τα παιδιά σας θα το πάρουν επίσης αυτό. That's why Γι' αυτό λοιπόν, when the devil όταν ο διάβολος knocks on your door, χτυπάει την πόρτα σου, you say, fear, you cannot come in. πρέπει να του πεις φόβε, δεν μπορείς να μπεις When he μέσα. knocks on the door of your heart, Όταν χτυπάει την πόρτα της καρδιάς σου, fear, you cannot come in. φόβε, δεν μπορείς να μπεις Can μέσα. you say amen to that? Μπορούμε να πούμε αμήν σε αυτό. Say it with me. Say it with me. Πείτε το μαζί μου. Fear Φόβε, cannot come in δεν μπορείς να μπεις to μέσα. my house Μέσα στο σπίτι μου. because I'm free Γιατί εγώ είμαι in ελεύθερος the name of Jesus. στο όνομα του Ιησού Χριστού. Amen. Let me finish Θα τελειώσω with a couple of phobias or fears. με κάποιους φόβους ή φοβίες όπως Do λέμε. you know I went to the famous internet Ξέρετε, μπήκα στο ίντερνετ and I wanted to see about phobias. και ήθελα να δω τη λέξη φοβία. And click, I saw all the thousands of phobias. Και πάτησα το κουμπί και βγήκαν εκεί οι χιλιάδες Do you know- φοβίες που Do you υπάρχουν. know what phobia means? Ξέρετε Write τι it down. σημαίνει Write φοβία. it down. Μπορείτε να το σημειώσετε. Phobia means Φοβία σημαίνει irrational. παράλογη, It means not rational, it's irrational. σημαίνει παράλογο, Persistent all the time, persistent. διαρκή και επίμονο, The fear of something or somebody. φόβο για κάποιο πράγμα ή για κάποιον άνθρωπο. I'm going to give you a couple of fears. I only brought 550. Θα σας αναφέρω μερικές φοβίες τέτοιες. Just kidding. Let me just say a couple of them. Are you with me? Ακούστε με. Anthrophobia, the fear of man. Ο φόβος των ανθρώπων, Here's ανθρωποφοβία. the fear of heights. Ο φόβος για τα ύψη. Here is one, the fear of flying. Ο φόβος του να πετάξεις με αεροπλάνο. Here's a big one. Και να ένας μεγάλος φόβος. In English, we call empty nesters. Do you know what that is? When children leave the home. Υπάρχει ο φόβος του όταν τα παιδιά φεύγουν από το σπίτι και μένει A όπως λέμε η nest φωλιά is a nest άδεια. where the birds leave the nest and go. Είναι η στιγμή που τα πουλάκια φεύγουν μέσα από τη φωλιά. We have an autophobia, being alone, the fear of being Ο alone. φόβος του να είσαι μόνος σου. Here's one I was surprised. Και να κάποιος που με The εξέπληξε. fear of books. Ο φόβος των βιβλίων. The
The fear of books. Ο φόβος των βιβλίων. You know why people don't read the Ξέρετε Bible? γιατί οι άνθρωποι δεν διαβάζουν την Αγία Γραφή? You know why people don't go to school? Ξέρετε γιατί μερικοί άνθρωποι δεν πηγαίνουν στο σχολείο? They could maybe Θα μπορούσαν ίσως, have the fear of books. θα μπορούσε ίσως να είναι ο φόβος Isn't των that βιβλίων. incredible? Tell your neighbor, I'm free from the fear of books. Πες στο διπλανό σου, είμαι ελεύθερος από τον φόβο των βιβλίων. I'm free and I can read the Bible tonight. Είμαι ελεύθερος και μπορώ να διαβάζω τη γραφή μου. Listen, here's another one. Ακούστε Listen. τώρα έναν άλλο φόβο. The fear of ugliness. Ο φόβος της ασχήμιας. I got it right. Here is what mine says, cacophobia. Sorry, but the fear of ugliness. Ο φόβος της ασχήμιας. The devil hurts millions of people telling you that you're ugly. Ο διάβολος πληγώνει πολλούς ανθρώπους λέγοντάς τους ότι είναι άσχημοι. Let me tell you the truth right now. You ready? Θα σας πω μια αλήθεια τώρα. If you say you are ugly, Εάν εσύ λες ότι είσαι άσχημος ή άσχημη, you're telling God is ugly. λες στον Θεό ότι είναι άσχημος. Why? Γιατί? My Bible tells Η me γραφή μου λέει that you and I are made ότι εσύ και εγώ είμαστε πλασμένοι in the image of God. κατ' εικόνα του Θεού. Αμήν. So every time you look in the mirror, Έτσι κάθε φορά που κοιτιέσαι στον καθρέφτη, you say, I'm good looking. θα λες είμαι όμορφος, είμαι όμορφη. Amen? Αμήν. I'm not talking about vanity. Δεν μιλάω με την έννοια της ματαιοδοξίας. You understand the difference? Καταλαβαίνετε τη διαφορά, έτσι? God has made you beautiful. Ο Θεός σε έχει πλάσει όμορφο. It doesn't matter what size, Δεν έχει σημασία το μέγεθός σου. tall or small. Αν είσαι ψηλός, αν είσαι πιο κοντός. Doesn't matter what color skin, Δεν έχει σημασία το δέρμα σου, τι big χρώμα nose, έχει. small nose. Εάν έχεις μεγάλη ή μικρή μύτη. God loves you just as you Ο are. Θεός σε αγαπάει ακριβώς όπως είσαι. Can you say amen to that? Μπορούμε να πούμε αμήν σε αυτό? Say with me. Πείτε μαζί μου, Jesus, Ιησού, thank you σε ευχαριστώ. that I'm beautiful. Είμαι όμορφος. Come on, tell me I'm Πείτε το. beautiful. Είμαι όμορφη. Receive my beauty. Δέξου την ομορφιά μου. And I'm free from ugliness. Και είμαι ελεύθερος από την In the name of ασχήμια. Jesus. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Tell your neighbor, I'm good looking. Πείτε στο διπλανό σας, είμαι όμορφος ή όμορφη. Don't be Μην afraid. φοβάστε να το πείτε. Don't be afraid. You're good looking. Είστε όμορφοι. You notice what we're doing tonight? Προσέχετε τι κάνουμε απόψε. Look at me. Κοιτάξτε με παρακαλώ. Look at me. Κοιτάξτε με. We're breaking chains. Φέρνουμε αλλαγές. We're breaking fears. Σπάμε φόβους. Because I know people tonight here Γιατί ξέρω ότι υπάρχουν άνθρωποι εδώ απόψε battle with ugliness. που παλεύουν με το θέμα της ασχήμιας. Hey, if God loves you, Εάν ο Θεός σε αγαπάει, who cares about the other people? τι σε νοιάζει για τους άλλους ανθρώπους? Αμήν. Amen? How about the fear of cancer? Τι γίνεται με το φόβο του καρκίνου? That is so big. Αυτός ο φόβος είναι I'm τόσο gonna have μεγάλος. cancer. Θα πάθω A καρκίνο. fear comes over people. Φόβος έρχεται πάνω στους How about ανθρώπους. the fear of the heart or heart attack? Ο φόβος του να πάθεις καρδιακή They're all προσβολή. phobias. You get that? Όλες αυτές How είναι about φοβίες. claustrophobia, the confined or closed Η spaces? κλειστοφοβία, το να φοβάσαι τους στενούς χώρους. How about the fear? There's a fear of going to bed. Υπάρχει ένας φόβος του να πας να πέσεις στο κρεβάτι για να κοιμηθείς. What I didn't look up, Αυτό που δεν έψαξα, that I don't know if there's a fear of always going to bed. δεν ξέρω αν υπάρχει ο φόβος του να πηγαίνω συνεχώς για ύπνο. Did you get that? Because people want to sleep all day. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να κοιμώνται όλη την ημέρα. But people have a fear to go to bed. Υπάρχουν όμως άνθρωποι που φοβόνται να πάνε στο This κρεβάτι. one surprised me most of all, one of them. Και μία από αυτές με εξέπληξε The περισσότερο από fear όλες. of church. Η φοβία για την εκκλησία. Once again, Η φοβία για την εκκλησία. that's why people don't come to church. Γι' αυτό το λόγο κάποιοι άνθρωποι δεν πηγαίνουν στην There's a εκκλησία. fear.
Υπάρχει ένας φόβος. Write it down, prayer people. Γράψτε το αυτό όσοι κάνετε προσευχή. Next time you come to church to pray, την επόμενη φορά που we're θα going to έρθετε break στην that εκκλησία spirit of fear over the church and outside. για να προσευχηθείτε, θα σπάσετε το πνεύμα του Can you φόβου say για amen την to that? εκκλησία και για τους ανθρώπους που είναι έξω Can you εκεί. say amen to Μπορούμε that? να πούμε αμήν σε αυτό. This is another one, a fear of marriage. Υπάρχει επίσης ο φόβος του γάμου. People don't want to get married. Οι άνθρωποι φοβόνται να They want to παντρευτούν. live together. Θέλουν απλά να ζουν μαζί. Marriage is beautiful. Ο γάμος είναι υπέροχος. This is a word for you that are not married. Και να, αυτός είναι ένας λόγος για όσους δεν είναι παντρεμένοι. You are not less. Δεν είσαστε κατώτεροι. God loves you just the same Ο Θεός σας αγαπάει το ίδιο as me or pastor or anybody else. όπως εμένα, τον ποιμένα σας ή οποιονδήποτε άλλον. Can you say amen to that? Μπορείτε να πείτε αμήν σε αυτό. Relax in the Lord. Να αναπαύεστε στον Κύριο. I'll give you an example. Και θα σας δώσω ένα παράδειγμα. I have a new family that just came to my church 2-3 weeks ago. Πριν 2-3 εβδομάδες είναι μια οικογένεια που ήρθε στην εκκλησία μας. They grew up in the church, Αυτοί μεγάλωσαν μες στην εκκλησία, but she was desperate. η κοπέλα, αλλά ήταν πολύ φοβισμένη, απελπισμένη. She was 19 years old, Ήταν 19 χρονών and she married a Muslim και παντρεύτηκε ένα μουσουλμάνο from Pakistan. από το Πακιστάν. She, being Christian, Η ίδια ήταν χριστιανή, married a Muslim, αλλά παντρεύτηκε έναν μουσουλμάνο and every day after 6 months, και κάθε μέρα μετά από 6 for μήνες, 2 years, για 2 ολόκληρα χρόνια, beat her. αυτός την χτυπούσε. And then they had children, twins. Και μετά απέκτησαν δίδυμα. Every day beat the twins. Και κάθε μέρα αυτός χτυπούσε τα παιδιά. When you go to the twins, Όταν they're πηγαίνεις, twin boys. πλησιάζεις αυτά τα δίδυμα The αγόρια, boys have the fear of man, not a woman, a fear of a τα man. παιδιά έχουν αποκτήσει το little φόβο boy goes, των ανδρών. Το μικρό του αγοράκι πηγαίνει πίσω και So they φοβάται. had to run and leave secretly from, they're from Utah, a state called Utah, Salt Lake. They had to run, Και leave χρειάστηκε να φύγουν από την περιοχή εκεί του Ιούτα που έμεναν, να φύγουν κρυφά από αυτόν, for their husband γιατί ο not to σύζυγος, find out. για να μην μπορέσει να τους βρει ο σύζυγος. And they came Και ήρθαν and they found open arms and love in our church. και βρήκαν ανοιχτή αγκαλιά και αγάπη στην εκκλησία μας. They are so welcome. Και αισθάνθηκαν τόσο καλοδεχούμενοι. They're so happy to be in the church. Και αισθάνονται τόσο ευτυχισμένοι που βρίσκονται στην εκκλησία. Because love breaks fear. Γιατί η αγάπη είναι που Because διώχνει τον love φόβο. breaks fear. Η αγάπη σπάει τον Because φόβο. love breaks Η fear. αγάπη σπάει τον φόβο. When you start loving, you break fear. Όταν αρχίζεις να αγαπάς, σπάει ο Can you φόβος. say amen to that? Μπορείτε να πείτε αμήν σε αυτό. You can be free tonight. Και μπορείτε να ελευθερωθείτε απόψε. Quickly to finish up, there's the fear of water. Υπάρχει ο φόβος του νερού. The fear of music. Ο φόβος της μουσικής. The fear of dead or dead things. Ο φόβος για τα νεκρά πράγματα ή και ανθρώπους. This is interesting. The fear of anything new. Ο φόβος για κάθε τι καινούριο. You know why people live in legalism and tradition? Ξέρετε γιατί οι άνθρωποι μένουν προσκολλημένοι στο νομικισμό και στην παράδοση? They don't want anything new. Γιατί δεν θέλουν τίποτα καινούριο. Say that word again, the fear of anything new. Ο φόβος για κάθε τι καινούριο. That's why I like your pastors. Γι' αυτό μου αρέσουν οι ποιμένες σας. Because he likes new things. Γιατί τους αρέσουν τα καινούρια πράγματα. He's always changing. He's new. Πάντοτε αλλάζουν. People, you know, you can be 50, 80 years old, but a new heart. Μπορεί να είσαι 80 ετών, αλλά η καρδιά σου να είναι νέα. If you don't want to change, Εάν δεν θέλεις να αλλάζεις, you'll be full of tradition and legalism. θα γεμίσεις από παράδοση και από νομικισμό. Can you say amen to that? Μπορείτε να πείτε αμήν σε αυτό. Say I'm free. Πείτε είμαι ελεύθερος. Say I'm free Είμαι ελεύθερος from bad tradition από την άσχημη παράδοση and legalism. και τον νομικισμό. I have a new heart. Έχω μια νέα καρδιά. Everybody said amen to that. Ας πούμε όλοι αμήν σε αυτό. Is that interesting? The fear of dark.
Ο φόβος του σκότου. The fear of sickness. Ο φόβος της ασθένειας. The fear of fire. Ο φόβος για τη φωτιά. And I finish here. Και τελειώνω εδώ. The fear of Satan. Ο φόβος του σατανά. Can you believe Christians are fearful of the devil? Μπορείτε να φανταστείτε ότι υπάρχουν χριστιανοί που φοβούνται το σατανά. Do you know in the world in evangelical churches? Στον κόσμο όλος στις ευαγγελικές εκκλησίες They believe in Jesus and the God. πιστεύουν στον Ιησού Χριστό και στον Θεό, They don't want to believe in the devil. αλλά δεν θέλουν να πιστεύουν στο σατανά. The Bible says 13 times. Η Αγία Γραφή μας λέει 13 φορές. Ignorance in the Bible, 13 mentions 13 times. Η άγνοια αναφέρεται και 13 φορές. Ignorance is sin. Η άγνοια είναι αμαρτία. Satan is alive. Ο σατανάς υπάρχει. But you, if you're a born again believer, Αλλά εσύ, αν είσαι ένας αναγεννημένος πιστός, you have him in the name of Jesus. τον έχεις κάτω από τα πόδια He's σου under στο your όνομα foot του in the Ιησού name of Χριστού. Jesus. Amen. That's why it's so important. Γι' αυτό είναι σημαντικό αυτό. How do I overcome fear? 3 things. You ready? Πώς ξεπερνώ τον φόβο? 3 πράγματα. You know it by scripture, 1 Timothy. Το ξέρετε από τις Put it up γραφές there. Α 1 Τιμόθεο, Timothy 1:7. Β Τιμόθεο, 2 Τιμόθεο. Go ahead, read it. 2 Timothy, I'm sorry. 1:7. 1:7, συγγνώμη. God has not given us. Ο Θεός δεν μας έχει δώσει πνεύμα δειλίας, αλλά δυνάμεως, αγάπης και σοφρονισμού. You understand? He has not given. You see there, it says there a spirit. Λέει εκεί ένα πνεύμα. I think the real word in Greek is Πιστεύω ότι η έννοια, timidity, to be timid. η έννοια εκεί, το πνεύμα του φόβου που λέει, είναι να είσαι δειλός, να Being δειλιάζεις. shy or timid is not of God. Το να είσαι δειλός, να είσαι έτσι διστακτικός, δεν είναι από τον Θεό. It's a distraction of the enemy. Είναι μία παραποίηση του εχθρού. But it says the second part of the scripture, Αλλά το δεύτερο μέρος αυτής της περικοπής given you λέει power, ότι σου έχει δώσει δύναμη, agape love, αγάπη και agape, σοφρονισμό. I'm sorry, and he's given you a sound Σου mind. έχει δώσει έναν You νου can σωστό. overcome fear in the name of Έτσι Jesus μπορείς Christ. να υπερνικάς τον φόβο στο όνομα του Ιησού Number Χριστού. 2, Matthew 18:18. Στο Ματθαίο 18:18 You can bind λέει μπορείς να δέσεις and you can loose. και μπορείς να λύσεις. In the name of Jesus, Στο όνομα του Ιησού you Χριστού bind the fear δένεις τον φόβο and then you loose that fear. και μετά τον αποδεσμεύεις αυτόν You τον φόβο, τον understand? λύνεις. You can Καταλαβαίνετε? loose the fear of water in the beach or a lake. Μπορείς να απελευθερωθείς από το πνεύμα του φόβου, got a από το question. νερό How σε many- μια παραλία, ας πούμε, ή σε μια λίμνη. How many have a fear of water? Raise your Πόσοι hand. από εσάς έχετε αυτόν τον φόβο Be για το sincere. νερό? Be sincere. Να είστε ειλικρινείς. Fear of water. Το φόβο για το νερό. You see that? Βλέπετε? Tonight is your night. Απόψε είναι η βραδιά σας. Because they saw the movie Jaws Γιατί ίσως να είδαν την ταινία «Τα σαγόνια του Καρχαρία» and they're thinking of the sharks. και σκέφτονται τους καρχαρίες. You don't have to be afraid of that. Δεν χρειάζεται να το φοβάστε αυτό. But I want to finish with this verse. Αλλά θέλω να τελειώσω με το Music. εξής εδάφιο. It's so important. 1 John 4:18. Put it up here and we're going to read it. Α Ιωάννου team. 4:18. Everybody, yeah. Θα το διαβάσουμε. 1 John 4:18. Αλλά η τέλεια αγάπη βγάζει έξω τον φόβο, επειδή ο φόβος έχει κόλαση και εκείνος που φοβάται δεν έχει φτάσει σε τέλειο βαθμό μέσα στην αγάπη. Read it again. Άλλη μια φορά το διαβάζουμε. Αλλά η τέλεια αγάπη βγάζει έξω τον φόβο, επειδή ο φόβος έχει κόλαση και εκείνος που φοβάται δεν έχει φτάσει σε τέλειο βαθμό μέσα στην αγάπη. Did you get that? There is no fear in love. Στην αγάπη δεν υπάρχει φόβος. Η αγάπη βγάζει έξω τον φόβο. But perfect fear cast it out. It just the torment. It brings out perfect love. Η Cast out τέλεια fear. αγάπη λοιπόν βγάζει έξω τον φόβο And that you're made perfect in love. και γίνεσαι τέλειος μετά στην αγάπη. Tonight is your night. Close your Bible. Κλείστε τώρα τις γραφές σας And we're going to believe και θα πιστέψουμε that God is going to, Jesus is going to ότι ο Ιησούς
set people free from fears. Θα ελευθερώσει ανθρώπους από φόβους. One of the fears the devil uses, Ένας από τους φόβους που ο διάβολος χρησιμοποιεί, listen what I'm going to tell you, ακούστε με τι θα σας πω. the fear of coming forward. Υπάρχει ο φόβος του να έρθεις εδώ μπροστά. The fear of coming Ο forward. φόβος του να έρθεις μπροστά. But Jesus has come to set you free tonight. Ο Ιησούς όμως έχει έρθει για να σε ελευθερώσει απόψε. Amen, amen, amen. Αμήν. You might have phobias. Μπορεί να έχεις κάποιες φοβίες. There was just a few I mentioned tonight. Ανέφερα πολύ λίγες απόψε. But don't forget Αλλά μην ξεχνάς what Job said. αυτό που είπε ο Ιώβ. The fear that came on me, or that I was fearing came on me. Αυτό που τρόμαζα ήρθε επάνω μου. But tonight is your night. Απόψε όμως είναι η βραδιά σου. I believe Πιστεύω, with Pastor George, μαζί με τον ποιμένα σας, we were talking today, σήμερα μιλούσαμε. and I said, what do you see for Greece? Και τον ρώτησα τι είναι αυτό που βλέπεις για την Ελλάδα. Just we felt the same. Αισθανόμασταν το ίδιο. We see Greece having a move of God. Βλέπουμε την Ελλάδα να έχει μια you hear κίνηση that? του Θεού. Το ακούτε Greece is αυτό? going to have a move of Η God. Ελλάδα θα έχει μια κίνηση από τον Θεό. Can you believe it? Μπορούμε να το πιστέψουμε. But we must break the fear. Όμως πρέπει να σπάσουμε τον The φόβο. fear to testify. Τον φόβο του να δίνουμε τη The μαρτυρία fear to μας. raise my hands. Τον φόβο να υψώνω τα χέρια The μου. fear to participate. Τον φόβο του να συμμετέχω. The fear to tithe and Τον offering. φόβο του να δίνω τα δέκατα και τις There's προσφορές so μου. many fears. Υπάρχουν τόσο πολλοί φόβοι. But tonight we're going to be set free. Απόψε όμως θα ελευθερωθούμε. Are you ready? Είστε έτοιμοι?